Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Οι εξελίξεις όσον αφορά το Σκοπιανό είναι ραγδαίες, με τα τηλέφωνα να έχουν πάρει φωτιά, με μήνυ υπουργικό να συγκαλείται και τον Αλέξη Τσίπρα να ξεκινά διαδοχικές συναντήσεις με τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας και τους πολιτικούς αρχηγούς. Την ίδια ώρα, σε τοπικό επίπεδο, κυριαρχούν οι συζητήσεις αλλά και οι εξελίξεις γύρω από το θέμα του στρατοπέδου. Και λέμε εξελίξεις, μια και συνάντηση υπήρξε σήμερα μετά από πρωτοβουλία του αναπληρωτή Υπουργού Οικονομίας και Ανάπτυξης Αλέξη Χαρίτση με τον Υπουργό Εθνικής Άμυνας Πάνο Καμένο, με τα βλέμματα στην αναβάθμιση 120 ΠΕΑ. Στην άκρη της τηλεφωνικής μας επικοινωνίας έχουμε τον κύριο Χαρίτση. Καλησπέρα σας, κύριε Υπουργέ. Καλησπέρα, κύριε Καναλόπλη, σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να μιλήσουμε λίγο, γιατί σίγουρα το ενδιαφέρον είναι στραμμένο γύρω από τις εξελίξεις που έχουμε με την αναδιάρθρωση του στρατού Ξηράς. Όμως, νομίζω ότι την ίδια ώρα συζητείται και η αναβάθμιση 120 ΠΕΑ. Θα γίνει αυτή, πώς και πότε? Ναι, κοιτάξτε, σήμερα το πρωί, πράγματι, όπως είπατε και εσείς στην εισαγωγή σας, είχαμε μια πολύ αναλυτική συζήτηση σε συνάντηση με τον Υπουργό Εθνικής Άμυνας, τον Πάνο τον Καμένο. Βεβαίως, συζητήθηκαν πολλά θέματα. Και μιας και έχω την ευκαιρία, θα μου επιτρέψετε να πω ότι ένα βασικό θέμα συζήτησης ήταν το ζήτημα της προσπάθειας η οποία γίνεται για την αντιμετώπιση του προσφυγικού και της διαχείρισης των σχετικών κοινοτικών κονδυλίων. Και εδώ να σημειώσω, και μιας και μου δίνετε ευκαιρία και από το κανάλι σας, να πω ότι η συμβολή του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας σε αυτή την μεγάλη εθνική προσπάθεια είναι πάρα πολύ σημαντική. Άρα είδαμε την πρόοδο που έχει επιτευχθεί το τελευταίο διάστημα σε αυτό το πεδίο. Βεβαίως, από τη μεριά μου, δεν μπορούσα να μην θέσω το ζήτημα σε σχέση με τις αλλαγές οι οποίες θα υπάρξουν στο στράτευμα, που σχετίζονται βεβαίως και με το ζήτημα του στρατοπέδου της Καλαμάτας, αλλά και με την 120 ΠΕΑ. Από τη μεριά του Υπουργού Εθνικής Άμυνας, τονίστηκε ότι είναι η λυμένη απόφαση για την αναβάθμιση της 120 εταιρείας εκπαίδευσης αέρος στην Καλαμάτα, η οποία θα μετεξελιχθεί φυσικά σε ένα διεθνές κέντρο αεροπορικής εκπαίδευσης. Και αυτό νομίζω ότι είναι μια πολύ σημαντική θετική εξέλιξη. Τις επόμενες ημέρες θα υπάρξουν σχετικές ανακοινώσεις. Βεβαίως, έγινε συζήτηση και για το στρατόπεδο. Δεν θα επισέλθω εγώ. Δεν είμαι αρμόδιος και δεν νομίζω ότι πρέπει γενικώς να υπάρχει πολύ μεγάλη δημόσια συζήτηση γύρω από τις επιχειρησιακές, αν θέλετε, τους επιχειρησιακούς σχεδιασμούς του Υπουργείου σε σχέση με το στράτευμα. Αυτό το οποίο έχει, κατά τη γνώμη, μεγάλη σημασία είναι ότι η όποια εξέλιξη θα πρέπει να ειδωθεί ως μια ευκαιρία για να μπορέσουμε να αξιοποιήσουμε και αυτούς τους χώρους οι οποίοι απελευθερώνονται, αν θέλετε, από τη χρήση τους για στρατιωτικούς σκοπούς. Σε αυτή την κατεύθυνση νομίζω πάντως ότι θα έπρεπε να ήμασταν έτοιμοι, γιατί θα έλεγε κανείς, παρά το γεγονός ότι συζητείται εδώ και πάρα πολύ καιρό το κλείσιμο του στρατοπέδου της Καλαμάτας, μη γελιόμαστε, δεν έχει υπάρξει σχεδιασμός, έτσι, όχι μόνο της Καλαμάτας, γενικά το κέντρο. Έχετε απόλυτο δίκιο. Καταρχάς, να ξεκαθαρίσουμε ότι αυτό δεν αφορά το στρατόπεδο της Καλαμάτας. Αυτό είναι ένας γενικότερος σχεδιασμός. Όλα τα κέντρα εκπαίδευσης σε όλη την Ελλάδα είναι ένας γενικότερος σχεδιασμός του Υπουργείου, και όπως είπα και πριν, αυτό αφορά, είναι θέμα αρμοδιότητας του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας και των επιτελών του ελληνικού στρατού και κανένας άλλου. Από εκεί και πέρα, βεβαίως, αυτό το οποίο έχετε δίκιο στην επισήμανσή σας, θα έπρεπε να είχε γίνει όλα αυτά τα χρόνια που υπάρχει σχετική συζήτηση, αλλά νομίζω ότι και τώρα είναι η ευκαιρία να γίνει με μια νυφαλιότητα ένα σχεδιασμός για το πώς μπορούν να αξιοποιηθούν αυτοί οι χώροι. Ξέρετε ότι έχει ξεκινήσει ήδη από το 2015 μια σημαντική προσπάθεια με την απόδοση παλαιών χώρων, στρατοπέδων, στις τοπικές κοινωνίες, σε όλη την Ελλάδα. Μόλις χθες προχώρησε μια αντίστοιχη προσπάθεια με την απόδοση παλιού στρατοπέδου στην περιοχή της Θεσσαλονίκης. Νομίζω λοιπόν ότι σε όλον αυτόν τον σχεδιασμό μπορεί και η περιοχή της Καλαμάτας να επωφεληθεί, και αυτό βεβαίως μπορεί να αφορά είτε βεβαίως και την επέκταση των εγκαταστάσεων που έχουν να κάνουν με την 120 ΠΕΑ, μιας και όπως είπα θα υπάρξει αυτή η μετεξέλιξη, αυτή η αναβάθμιση σε διεθνές εκπαιδευτικό κέντρο, αλλά και με άλλες δυνατότητες οι οποίες διανοίγονται για την αξιοποίηση αυτών των εγκαταστάσεων προς όφελος της τοπικής κοινωνίας. Και βεβαίως αυτό μένει και στην ίδια τοπική κοινωνία.
κοινωνία να κάνει τις προτάσεις της σε αυτή την κατεύθυνση. Θα μπορούσαν, για παράδειγμα, και αυτό ήταν μία από τις προτάσεις οι οποίες έπεσαν και σήμερα στο τραπέζι, να στεγαστούν σε αυτούς τους χώρους δημόσιες υπηρεσίες, να γλιτώσει και το δημόσιο από υπέροχα ποσά, από ενίκια τα οποία δίνονται όλα αυτά τα χρόνια για εγκαταστάσεις οι οποίες θα μπορούσαν να φιλοξενηθούν και σε αυτούς τους χώρους. Αυτό το οποίο εγώ κρατάω και από τη σημερινή συνάντηση, και αυτό νομίζω ότι είναι το πιο σημαντικό, είναι ότι υπάρχει πολιτική βούληση από την ηγεσία του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας να συζητηθούν όλες οι προτάσεις οι οποίες θα κατατεθούν για την καλύτερη δυνατή αξιοποίηση αυτών των χώρων. Και αυτό νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Επιτρέψτε μου να σας ρωτήσω τώρα για το θέμα της ημέρας και των ημερών και της νέας χρονιάς ουσιαστικά, που είναι αυτό με τις εξελίξεις στο εξωτερικό πεδίο. Τις καυτές εξελίξεις στο μέτωπο του Σκοπιανού. Πόσο κοντά είμαστε στη λύση, γιατί φαίνεται ότι το ονοματολογικό με τον έναν ή τον άλλον τρόπο σε εσωτερικό επίπεδο και στη χώρα μας και στη χώρα των Σκοπίων αποτελεί ένα εμπόδιο, πέρα από τα ζητήματα ηλεκτροτισμού που είναι τα κυρία. Σωστά, όπως λέτε, τα ζητήματα του ηλεκτροτισμού είναι τα κυρίαρχα. Επιτρέψτε μου όμως να ξεκινήσω τη συζήτηση ένα βήμα πιο πριν. Πολιτική της κυβέρνησής μας είναι να υπάρξει μια σοβαρή παρέμβαση στην εξωτερική πολιτική για να επιληθούν, εάν αυτό βεβαίως είναι εφικτό, ζητήματα δεκαετιών. Και αυτό δεν αφορά μόνο το ζήτημα της Φύρων, αφορά, για παράδειγμα, και το ζήτημα το οποίο είναι πάρα πολύ κρίσιμο, πολύ σημαντικό, των διμερών σχέσεων με την Αλβανία, και εκεί έχουν αναλυθεί πολύ σημαντικές πρωτοβουλίες το τελευταίο διάστημα, τις προηγούμενες ημέρες, και εκεί οι εξελίξεις είναι πολύ θετικές. Τώρα, στο θέμα της Φύρων, στο οποίο βεβαίως έχει επικεντρωθεί το ενδιαφέρον, η προσπάθεια η οποία γίνεται από τη μεριά της ελληνικής κυβέρνησης είναι ξεκάθαρη. Δεν παρεκκλίνει από την εθνική γραμμή σε σχέση με το ονοματολογικό σε καμία περίπτωση. Είναι σαφής η θέση την οποία έχουμε και η οποία διατυπώθηκε με τον πιο επίσημο τρόπο και από τον ίδιο τον Πρωθυπουργό στη συνάντηση που είχε με τον Πρωθυπουργό της Φύρων, τον κύριο Ζάεφ, μόλις προχθές στο Νταβός. Η θέση αυτή είναι ονομασία για όλες τις χρήσεις και κυρίως, για μας αυτό είναι πολύ σημαντικό, αντιμετώπιση του αλυτρωτικού ζητήματος, να μην υπάρχουν λοιπόν ούτε υπόνοιες διεκδικήσεις μεταξύ των δύο χωρών. Νομίζω ότι είναι μια ευκαιρία να προχωρήσει αυτή η υπόθεση, αλλά βεβαίως αυτό αφορά και την άλλη πλευρά. Από τη δικιά μας την πλευρά έχουν γίνει σημαντικές, νομίζω, κινήσεις σε αυτή την κατεύθυνση. Μένει να αποδειχθεί αν και αυτά τα οποία υπόθηκαν προχθές, τα οποία είναι μια πρώτη θετική, αν θέλετε, εξέλιξη από τη μεριά της Φύρων, για την αλλαγή δηλαδή της ονομασίας του αεροδρομίου και της βασικής λεωφόρου που συνδέει τις δύο χώρες, αν αυτές θα προχωρήσουν σε κάποια ακόμα πιο σημαντικά βήματα παρακάτω για να μπορέσει να επιληθεί αυτό το ζήτημα, το οποίο και τις οικονομικές σχέσεις θα ευνοήσει μεταξύ των δύο χωρών, αλλά θα εδραιώσει, νομίζω, και την Ελλάδα ως την δύναμη η οποία παίζει έναν πρωταγωνιστικό ρόλο σε όλη την περιοχή. Από εκεί και πέρα, βεβαίως, όλο αυτό θα γίνει με πλήρη σεβασμό και πλήρη υποστήριξη των εθνικών συμφερόντων. Επαναλαμβάνω και πάλι, δεν υπάρχει καμία περίπτωση να πάμε πίσω από την γραμμή την οποία έχουμε σε σχέση με αυτό το πολύ κρίσιμο καρφώδες ζήτημα, το οποίο βεβαίως να μην ξεχνάμε, είναι ένα ζήτημα το οποίο ταλαιπωρεί την εξωτερική πολιτική της χώρας εδώ και 25 χρόνια, και είναι ένα ζήτημα το οποίο, με τον τρόπο με τον οποίο έγινε διαχείριση όλο το προηγούμενο διάστημα, οδήγησε και σε αυτή την έξαρση του αλυτρωτισμού και από την άλλη πλευρά. Ζήτημα για την κυβέρνηση. Θα το παρακολουθήσουμε λοιπόν με προσοχή. Ναι, παρακαλώ. Ζήτημα για την κυβέρνηση υπάρχει, είχατε και τη συνάντηση με τον κύριο Καμένο. Αν υπάρχει ζήτημα για την κυβέρνηση, με την έννοια ότι στην κυβερνητική ισορροπία οι ανεξάρτητοι Έλληνες ακολουθούν μια διαφορετική γραμμή, θα έλεγε κανείς. Όχι, νομίζω ότι ζήτημα για την κυβερνητική πλειοψηφία δεν υπάρχει. Η κυβερνητική πλειοψηφία είναι αραγής και αυτό έχει φανεί και όλο το προηγούμενο διάστημα σε όλα τα κρίσιμα ζητήματα τα οποία τέθηκαν. Και αυτό θα φανεί και στη συγκεκριμένη περίπτωση. Άλλοι, νομίζω, έχουν προβλήματα αντιμετωπίσει το εσωτερικό τους με αυτό το ζήτημα. Νομίζω όμως το κρίσιμο αυτή τη στιγμή για όλους, και για την κυβέρνηση και για την αξιωματική αντιπολίτευση και για όλες τις πολιτικές δυνάμεις, είναι να αντιμετωπίσουμε αυτό το ζήτημα με τη δέουσα σοβαρότητα, να αντιληφθούμε πόσο κρίσιμη είναι η περίσταση
και να σταματήσει να γίνεται μια μικροκομματική, θα έλεγα, εκμετάλλευση από κάποιες πλευρές. Τις τελευταίες μέρες καταγράψαμε τα συγχαρητήρια από την κυρία Κρέτσου, την αρμόδια επίτροπο, μάλιστα, όσον αφορά τα ζητήματα της ευρωπαϊκής πολιτικής, προς το πρόσωπό σας. Καταγράψαμε ιδιαίτερα θετικούς αριθμούς όσον αφορά τα στοιχεία. Αν αυτοί οι αριθμοί δίνουν τη δυνατότητα, κύριε Υπουργέ, στο να δούμε κάτι διαφορετικό στον χώρο της οικονομίας, σε επίπεδο πραγματικής οικονομίας, μέσα στο 2018, αφού το βασικό στίγμα της κυβέρνησης είναι η έξοδος από τα προγράμματα μέσα στο καλοκαίρι. Ναι, πράγματι, αυτός είναι ο στόχος. Νομίζω ότι τα αίσθημα, αν θέλετε, και από τους αρμόδιους σε ευρωπαϊκό επίπεδο πιστοποιούν ότι έχει γίνει μια πολύ σημαντική δουλειά, μια πολύ σημαντική συλλογική προσπάθεια όλο αυτό το διάστημα για την καλύτερη δυνατή αξιοποίηση όλων των διαθέσιμων πόρων για την βελτίωση της κατάστασης της ελληνικής οικονομίας, η οποία γνωρίζουμε πόσο μεγάλη περιπέτεια έχει περάσει όλα αυτά τα χρόνια της κρίσης και των μνημονίων. Ο στόχος είναι σαφής. Ο στόχος νομίζω ότι είναι πιο ορατός από ποτέ. Δηλαδή η έξοδος από τα μνημόνια και την Επιτροπή το καλοκαίρι του 2018 και το πέρασμα στη μεταμνημονιακή φάση, τη μεταμνημονιακή Ελλάδα, που εκεί πολλά έχουμε να συζητήσουμε για το πώς θα περάσουμε σε αυτή τη νέα φάση χωρίς να επαναλάβουμε τα λάθη του παρελθόντος, χωρίς να ξαναμπούμε σε μια κρίση όπως αυτή την οποία τώρα σιγά σιγά αφήνουμε πίσω μας και πόσο βεβαίως βοηθάμε και την κοινωνία η οποία κακά τα ψέματα πληγώθηκε πάρα πολύ όλα αυτά τα χρόνια. Είδε τα εισοδήματά της να μειώνονται, αλλά είδε, εγώ θα έλεγα, ακόμα περισσότερο και την εθνική της αξιοπρέπεια σε πολλές περιπτώσεις να μειώνεται. Πώς λοιπόν ανακτούμε αυτήν τη συλλογική εθνική αξιοπρέπεια, την αυτοκυριαρχία της χώρας και πάμε παρακάτω αφήνοντας πίσω το παρελθόν. Αυτό νομίζω ότι είναι το μεγάλο στοίχημα του επόμενου διαστήματος και νομίζω ότι η προσπάθεια η οποία γίνεται από την κυβέρνηση θα πρέπει να βρει αρρωγούς και τις υπόλοιπες δυνάμεις σε αυτόν τον εθνικό στόχο. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Εγώ σας ευχαριστώ, κύριε Καναλόπουλε, να είστε καλά. Πάμε εμείς να αλλάξουμε θέμα για κλίμα και να επιστρέψουμε στο θέμα που έχει να κάνει με το στρατόπεδο και τις εξελίξεις πέριξ αυτού που απασχόλησαν και τη συνεδρία στο Δημοτικό Συμβουλίο της Καλαμάτας. Η συζήτηση δεν ξέφυγε από τα όσα και στο παρελθόν έχουν ακουστεί, θυμίζοντας περισσότερο μια κακή επανάληψη με αρκετή κουβέντα που κατέληξε σε ένα ακόμη ψήφισμα. Μια κακή επανάληψη μιας πολυπεγμένης συζήτησης που έχει να κάνει με την λειτουργία του στρατοπέδου της Καλαμάτας πραγματοποιήθηκε στην διάρκεια του Δημοτικού Συμβουλίου της Μεσσηνιακής Πρωτεύουσας. Οι τελευταίες εξελίξεις και τα όσα φαίνεται να διαμορφώνονται ως νέο πλαίσιο με το λουκέτο στο στρατόπεδο τέθηκαν επιτάπητος, με την όλη συζήτηση ωστόσο να μην έχει αρχή, μέση και τέλος. Τελικώς, το Δημοτικό Συμβούλιο αποφάσισε κατά πλειοψηφία την επικαιροποίηση του προηγούμενου ψηφίσματος που ζητούσε την παραμονή και συνέχιση της λειτουργίας του στρατοπέδου, εξουσιοδοτώντας ταυτόχρονα τον Δήμαρχο για συναντήσεις και ενημέρωση επί του ζητήματος. Ένα ηχηρό όχι στην κατάργηση του συντάγματος του 9ου. Εδώ είναι το θέμα. Εάν χάσουμε, εάν πάμε σε δεύτερο, σε επικουρικές λύσεις, χάνουμε το πρώτο. Δεν έχουμε χαράξει μια στρατηγική. Πρώτο, για να δούμε πώς θα γίνει να αποφύγουμε αυτό το δυσάρεστο γεγονός, δηλαδή να φύγει το στρατόπεδο την Καλαμάτα. Αλλά και δεύτερον, δεν έχουμε συζητήσει κανένα πλάνο B. Αλλά εδώ έχουμε την υποτέλεια του Υπουργείου και όλων των παραγόντων στο δόμα του ΝΑΤ, που λέει λιγότερα στρατόπεδα. Θέλει να αξιοποιηθεί από την πόλη. Αυτή είναι η δικιά μας θέση, την έκδοση με το θέμα. Θέλουμε να μείνει όσο περισσότερο στοιχείο της πόλης, δεν μπορεί να είναι η ώρα που κάνουμε τόσο αγώνα. Θα ζητήσω και πάλι συνάντηση με τον Υπουργό Ενίκης Αμήνης. Δεν ξέρω αν τώρα είναι το πρόσφορο το έδαφος όπως παλιότερα. Όμως θα προσπαθήσω μέσω του τρόπου με τον οποίο συναντώ υπουργούς για τα εξής θέματα. Να κατανοήσω την αιτιολόγηση της απόφασης. Προφανώς σας είπα από την αρχή, ο Δήμος δεν συντάσσει το στρατιωτικό δόγμα της χώρας. Ούτε ο Δήμος κατανέμει στρατόπεδο. Να το ξεκαθαρίσω με αυτό. Υπάρχουν συγκεκριμένοι λόγοι που θα ήθελα να τους ακούσω. Και το δεύτερο, και πολύ σημαντικό, είναι αυτό το σχετικό με την 120 ΠΕΑ και την διεθνοποίησή της. Είναι αυτό πραγματικότητα ή είναι κάτι που λέγεται για να χρυσωθεί το χάπι. Λέω.
Θέλω να ακούσω αν είναι πραγματικότητα και τι βήματα γίνονται στην κατεύθυνση αυτής της υλοποίησης του προγράμματος. Και αν υλοποιηθεί ένα τέτοιο διεθνές πρόγραμμα, που είναι πολύ σπουδαίο πράγματι. Προσέξτε, χρειάζεται χώρος για την υποδοχή όλων αυτών των ανθρώπων. Επομένως, μην τρέχουμε τι θα κάνουμε τα ημάτια του στρατοπέδου. Ας περιμένουμε λίγο. Από την όλη συζήτηση πάντως, ενδιαφέρον φαίνεται να είχε μόνο η τοποθέτηση παρέμβαση του Δημάρχου της Καλαμάτας σε σχέση με τον πρώην Πρωθυπουργό Αντώνη Σαμαρά, με τον κύριο Νίκα να υπογραμμίζει ότι ο κύριος Σαμαράς ήταν με τις πράξεις του ο μόνος που ενδιαφέρθηκε και νοιάστηκε για το στρατόπεδο. Μέχρι σήμερα είχαμε αυτές τις τρεις φωνές. Μία, δύο, τρεις. Και του πρώην Πρωθυπουργού που εν της πράξης απέδειξε ότι νοιάζεται για το στρατόπεδο. Τέλεια. Λοιπόν, πάμε στο άλλο μέτωπο όσον αφορά την αυτοδιοίκηση και τις επικείμενες αλλαγές στο τοπίο με τον Καλλικράτη και τις εκλογές. Μαζί μας να καλησπέρασουμε έχουμε τον αντιπρόεδρο της ΣΚΕΔΕ, τον κύριο Δημήτρη Καφαντάρη. Καλησπέρα. Καλησπέρα και εσάς, κύριε Γαλόπουλε. Καλησπέρα στους χιλιάδες του Best. Αρκετά αυτά που ακούσαμε και νωρίτερα, τα ακούσατε κι εσείς. Σκοπιανό, ζητήματα που έχουν να κάνουν με την κεντρική κατάσταση, το στρατόπεδο της Καλαμάτας. Κύριε Καφαντάρη, εγώ να μείνω στο άλλο μέτωπο που έχει να κάνει με την αυτοδιοίκηση. Και η αυτοδιοίκηση, η οποία συζήτησε με τον Υπουργό Εσωτερικών, στο παρελθόν, θυμάμαι, είχατε μια έντονη διάσταση και μια έντονη αντιπαράθεση. Αυτή τη φορά το κλίμα έχει γίνει πολύ καλύτερο. Σηματοδοτεί αυτό κάτι? Καταρχήν, ήταν μια επίσκεψη η οποία έπρεπε να γίνει στις αρχές του χρόνου με τον Διοικητικό Συμβούλιο της ΣΚΕΔΕ για να καταθέσουμε τις απόψεις του Υπουργείου Εσωτερικών που πήραμε στο συνέδριό μας πριν λίγες ημέρες, όπως θυμάστε, το Δεκέμβριο στα Γιάννενα. Να πούμε τις απόψεις της αυτοδιοίκησης σε θέματα που έχουν να κάνουν με τη μεταρρύθμιση και θεσμικά και οικονομικά. Και φυσικά ο Υπουργός να πει σε εμάς, και αυτό έκανε, τις προθέσεις τους, οποίες υπάρχουν για το επόμενο χρονικό διάστημα. Καταρχήν, έχουμε τα θέματα οικονομικά, θεσμικά και των εκλογικών διαδικασιών. Θεσμικά, εμείς ζητάμε μία αποκέντρωση του κράτους, στον εγκέντρο βαθμό που είναι η αυτοδιοίκηση πρώτου δεύτερου βαθμού. Ζητάμε ένα νέο κώδικα, δηλαδή μια μεταλήψη του Καλλικράτη, τέτοια που να ξεκαθαρίζει τις αρμοδιότητες Δήμου, Περιφέρειας και Κράτους για το καλό του πολίτη. Και ζητάμε μια γενναία φορολογική αποκέντρωση, η οποία όμως, και αυτό ο Υπουργός το είπε, περνά μέσα από τη συνταγματική αναθεώρηση. Άρα λοιπόν, στο κομμάτι το τελευταίο για τη φορολογική αποκέντρωση, άνοιξε κουβέντα με το Υπουργείο Εσωτερικών, έτσι ώστε να δούμε πώς μπορεί μέσα από την αναθεώρηση του συντάγματος να περάσουν πόροι θερμοθετημένοι πλέον στην αυτοδιοίκηση. Ναι, δεν ξέρω πόσο εύκολο είναι να γίνει αυτό πράξη. Κοιτάξτε, στο παρελθόν έχουν θεσμοθετηθεί και έχουν και στοιχειοθετηθεί και έχουν υπάρξει και κατανομές και προγράμματα. Η αυτοδιοίκηση δεν γίνεται αυτό. Κύριε Γανελό, βλέπω ότι πάρα πολύ καλά. Άλλα γράφουν οι νόμοι και άλλα έρχονται στην αυτοδιοίκηση. Mm-hmm. Διαχρονικά. Επειδή συμμετέχουμε με την ιδιότητα του αντιπρόεδρου της ΣΚΕΔΕ σε όλα ευρωπαϊκά και παγκόσμια όργανα. Πραγματικά η αυτοδιοίκηση του κόσμου, όχι μόνο της Ευρώπης, είναι αυτοδιοίκηση. Δηλαδή αποφασίζει για τον τόπο. Και στην Ισπανία που βρέθηκατε πρόσφατα. Παντού. Αυτό... Έχεις τα δικά σου χρήματα που ξέρεις ποια είναι την πρώτη του χρόνου που ξεκινάει να λειτουργεί το έτος και κανονίζεις με το Δημοτικό Συμβούλιο και με τα όργανα τα οποία διαθέτει ο Δήμος την πορεία υλοποίησης ενός προγράμματος. Στη χώρα υπάρχει το αντίθετο. Ξεκινάμε προπολογισμό με ένα ποσό και καταλήγουμε μειούμενο τέλος της χρονιάς. Άρα λοιπόν αυτό πρέπει να τελειώσει. Πρέπει η αυτοδιοίκηση να έχει τους δικούς τους καθαρούς πόρους για να μπορέσει να λειτουργήσει θεσμικά και να δώσει ανάπτυξη στην κοινωνία. Όσον αφορά το κομμάτι που έχει να κάνει με το θέμα των εκλογών και με τον χρόνο των εκλογών. Επειδή αρκετά αρκούμε για μια σύνθετη πλέον αναλογική, όχι απλή, έτσι όπως την είχαμε φανταστεί ως προς την εφαρμογή της. Καταρχήν ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι ο κ. Κουρλέτσος ανέλαβε το Υπουργείο Εσωτερικών τον φθινόπωρο του 2016 με τον κύριο Κουρουμπλή. Πρώτο μέλημα ήταν να προχωρήσει άμεσα, δηλαδή αρχές του 2017, σε μια ένα νέο εκλογικό σύστημα. Ένα νέο Καλλικράτη, αλλά ως πυρήνα το εκλογικό σύστημα. Έχουν περάσει πάρα πολλοί μήνες. Κείμενο δεν υπάρχει, το περιμένουμε. Το μόνο που είναι καθαρό και υπόθηκε και σε εμάς και να ανακοινώνουμε και από το κανάλι σας είναι ότι οι εκλογές του 2019 θα διαχωριστούν από τις ευρωεκλογές και θα μεταφερθούν ως παράταση θητείας το φθινόπωρο του 19. Μισό λεπτάκι. Το γεγονός ότι δεν υπάρχει κείμενο σημαίνει κάτι αυτό? Γιατί διαβούλευση έχει υπάρξει, έτσι όπως σημειώνει το αρμόδιο. Αυτό που πιστεύω είναι ότι ψάχνουν να βρουν
από ό,τι έχουμε αντιληφθεί, τι μοντέλο απλής αναλογικής θα υπάρξει, αφού το ξέρουμε ότι το θέλουν, για να υπάρχει κυβερνησιμότητα. Γιατί τα μηνύματα από τις διαρροές οι οποίες υπάρχουν και κατά κύριο από τον Υπουργό των ίδιων για μοντέλα διακυβέρνησης αυτοδιοίκησης οδηγούν σε αδιέξοδα. Και αυτό το γνωρίζει πάρα πολύ καλά το Υπουργείο Εσωτερικών και ευτυχώς και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός της χώρας. Γι' αυτό έχουν μαζέψει πίσω το θέμα, το επεξεργάζονται, έτσι ώστε να φέρνουν σε διάλογο, φαντάζομαι, ένα μοντέλο εκλογικού νόμου τέτοιο που θα υπάρχει κυβερνησιμότητα. Είναι σημαντικό τη στιγμή που η χώρα ταλίζεται από μια κοινωνική, οικονομική, πολιτισμική κρίση, να μην δημιουργεί και μια ακυβερνησία στις τοπικές κοινωνίες. Mm-hmm. Άρα λοιπόν, μην προσθέσουμε ένα ακόμα πρόβλημα στα τόσα που έχει η αυτοδιοίκηση η κοινωνία αλλά και η χώρα. Και γι' αυτό εμείς τι λέμε. Πρώτα τελειώνουμε τη μεταρρύθμιση του κράτους με ό,τι αυτό συνεπάγεται και στη συνέχεια ελάτε, φέρτε το κείμενο να δούμε τα μοντέλα τα οποία προτείνεται και να δούμε πώς θα διασφαλιστεί η κυβερνησιμότητα των τοπικών κοινωνιών. Γιατί φανταστείτε, σε μια κοινωνία η οποία βράζει, σε ένα πολιτικό σύστημα που με πολλά προβλήματα, με εθνικά ζητήματα, με οικονομικά τεράστια, να προσθεθεί ένα κόμμα το οποίο λέγεται ακυβερνησιμότητα στις περιφερειακές και στις τοπικές κοινωνίες. Αντιλαμβάνεστε πού οδηγείται η κοινωνία. Αυτό λοιπόν η κυβέρνηση και ο Υπουργός Εσωτερικών, ο κ. Κρουλέτης, το αντιλαμβάνεται. Και η στάση του ήταν τέτοια προχθές στη συνάντηση που είχαμε, πολύ ωραία συνάντηση, σε καλό κλίμα θα έλεγα, ώστε μας έδωσε να καταλάβουμε ότι πραγματικά υπάρχει προβληματισμός στο κομμάτι του μοντέλου των εκλογικών διαδικασιών του 19. Παράλληλα, κουβεντιάσαμε και ανακοινώθηκε ότι ετοιμάζεται ένα μαξιλάρι 700 εκατομμυρίων ευρώ από το Υπουργείο Εσωτερικών, έτσι ώστε οι Δήμοι να, μέσα από κατάθεση προτάσεων έργων, ίδρυυση, αποχέτευση, αγροτική οδοποιία και άλλων τέτοιων, να βρουν διέξοδο. Διότι πραγματικά υπάρχει μεγάλη αναγκαιότητα, ειδικά στους επαρχιακούς δήμους, στο κομμάτι που αφορά ίδρυυση, αγροτική οδοποιία και γενικότερα περιβάλλον. Φαίνεται ότι κάποια πράγματα έχουν αρχίσει και επιλύονται, θα λέει κανείς, γιατί πρόσφατα ήταν και η συνάντηση που είχατε ξανά και υπογραφή και συμβάσεων που έχουν να κάνουν με τη μείωση της γραφειοκρατίας. Ήταν και ο κύριος Χαρίτης εκεί παρόντας. Ο κύριος Χαρίτης καταρχήν έχει συμβάλει τα μέγιστα, και θέλω να το πω, γιατί είχατε πριν λίγο στο, ήταν φιλοξενούμενο στο στούντιό σας, μάλλον τηλεφωνικά στο κανάλι σας. Θέλω να πω ότι υπάρχει αυτό το. Η προγραμματική σύμβαση μεταξύ ΕΝΠΕ και ΕΔΕ, Υπουργείο Εσωτερικών και με το Υπουργείο Ανάπτυξης κατά βάση οικονομίας, στο κομμάτι της μείωσης γραφειοκρατίας μεταξύ μας για την υλοποίηση των έργων, αλλά παράλληλα υπάρχει και η εξαγγελία των 2 δις ευρώ που θα είναι δάνειο από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων του κράτους ουσιαστικά για την αυτοδιοίκηση, για αναπτυξιακά έργα, όπου τη συμμετοχή του Δήμου θα την πληρώνει το κράτος. Αυτό θα παίρνει με αποφάσεις Δημοτικών Συμβουλίων, όχι με αυξημένη πλειοψηφία όπως είναι τα δάνεια, αλλά με απλή πλειοψηφία. Γιατί πραγματικά υπάρχει αναγκαιότητα υλοποίησης μεγάλων έργων, αυτό το βλέπει η κυβέρνηση, και πρέπει να πάρει όθηση η οικονομία. Και ειδικά οι μικρές κοινωνίες να δημιουργήσουμε νέες τοπικές οικονομίες. Και αυτό που θα επισημάνω, είπατε κάτι για τη ταξίδι μου στην Ισπανία. Είχαμε πρόσφατα στο CMR, το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο Δήμων Περιφερειών, που εγώ εκπροσωπούσα την Ελλάδα, στη σόρια της Ισπανίας, για το θέμα της πολιτικής και κοινωνικής συνοχής. Κοιτάξτε, η χώρα μας επιμένει και εμείς θέλουμε να συνεχίσει να υπάρχει η πολιτική αυτή συνοχή, δηλαδή τα προγράμματα, τα ιδιωτικά ταμεία, η εισρωή πόρων, γιατί αν αυτά σταματήσουν, αντιλαμβάνεστε ότι μεγαλώνει το πρόβλημα τη στιγμή που υπάρχει κρίση στη χώρα μας. Και εκεί λοιπόν είμαστε αρρωγοί σε ένα μέτωπο αυτοδιοικητικό όλη τη Ευρώπη, αυτά είναι η τοποθέτησή μου και η ομιλία που έκανα εκεί, έτσι ώστε να πείσουμε τις Βρυξέλλες, τα κέντρα αποφάσεων. Ότι και μας θα γίνει στον κύριο Γιούγκερ, θα γίνει άμεσα παρέμβασή μας, παρουσία μας, η συζήτηση για να συνεχιστεί αυτό το πλαίσιο το οποίο έχει ξεκινήσει να υπηρετεί. Εφόσον πάντως επιμένω ότι έχει εξορθολογιστεί όλη η κατάσταση στο πού πηγαίνουν οι πόροι και τι πρέπει να γίνει αξιολογικά από τις τοπικές κοινωνίες, κάτι που στο παρελθόν δεν γινόταν. Κοιτάξτε, έχουν αλλάξει πάρα πολλά. Ο Καλλικράτης. Έχουν αλλάξει πάρα πολλά. Και ο Καλλικράτης, αλλά και η κρίση έχει αλλάξει πολλά πράγματα. Κύριε Καναλόπουλε, επιτρέψτε μου να σου πω μόνο αυτούτο. Ότι ο Καλλικράτης ως μοντέλο διαχείρισης, αν είχαμε την κρίση, η οποία πραγματικά έχει καταστρέψει και τη χώρα, αλλά και την αυτοδιοίκηση, θα είχε πολλά θετικά. Διότι
κάνει οικονομία κλίμακος. Υπάρχουν οι δομές και οι δικλείδες αυτές, ώστε να μπορείς να κάνεις σωστή κατανομή, να κάνεις σωστή διαχείριση χρημάτων. Απλά πρέπει να ξέρει η αυτοδιοίκηση πόσα χρήματα διαχειρίζεται το χρόνο. Όπως κάθε επιχείρηση σίγουρα. Και κάθε οικογένεια. Άρα λοιπόν αυτό είναι το ζητούμενο. Και εκείνο που είδαμε και είπατε και πριν και εσείς στην παρέμβασή σας, ότι πραγματικά υπάρχει ένα βήμα πίσω από την κυβέρνηση και το Υπουργείο Εσωτερικών στο κομμάτι που λέγεται μοντέλο εκλογικού νόμου. Εμείς το θέλουμε, το περιμένουμε. Δεν είναι για μας προτεραιότητα, γιατί έχω πει επαγγελματικά πολλές φορές, όπου και αν μιλώ, ότι για την κρίση της χώρας μας και την φτώχεια που υπάρχει στην κοινωνία, δεν φταίει το εκλογικό σύστημα. Φταίνε άλλα ζητήματα τα οποία πρέπει να λυθούν. Άρα λοιπόν, ας μην προτάσουμε το εκλογικό σύστημα παρά μόνο τη μεταρρύθμιση. Και κάτι τελευταίο. Ναι. Είπε ο πρόεδρος της ΚΕΔΕ και είπαμε όλοι μας. Ότι ναι, αν υπάρχει αλλαγή εκλογικού σύστηματος, να το δούμε στην πορεία της κουβέντας. Αλλά να εφαρμοστεί, αν τελικά η κυβέρνηση επιμείνει σε μια αλλαγή και περάσει, γιατί αυτή νομοθετεί, όχι εμείς, την επόμενη εκλογική περίοδο. Όπως είναι στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Ωραία. Πάμε λίγο στο μέτωπο της διαχείρισης των αγωνιμάτων και να ξεκινήσω με τα περιφερειακά ζητήματα. Με τα ζητήματα που είχαμε με τις εξελίξεις με τον Φόδεσα. Σε τι σημείο βρισκόμαστε καταρχήν? Γιατί αναμένονται οι απαντήσεις από το Ελεκτικό Συνέδριο. Έχει προχωρήσει ο φορέας υπό τη νέα του διάρθρωση σε κάποιες συναντήσεις, σε κάποιες επαφές, προκειμένου να δείτε τι θα κάνετε τέλος πάντων. Γιατί έχει ξεπεράσει κάθε σημείο χρονικό, δεν λέει κανείς η λύση. Ο Φόσδα, συγγνώμη, με αποφάσεις που έχει λάβει, έχει δώσει το πράσινο φως υπό προϋποθέσεις στην υπογραφή της σύμβασης για το έργο του ΣΔΙΤ. Ήδη πήγε συνάντηση πριν λίγες μέρες, παρουσία μου και του Προέδρου και άλλων στελεχών από την Εκκλησιαστική Επιτροπή με την Ευδερία, η οποία είμαι σε μια συνεννόηση μαζί για να μπορέσουμε αυτά τα οποία έχουμε αποφασίσει ως φορέας διαχείρισης, τα 5-6 σημεία για να μπορέσει να υπογραφεί η προγραμματική σύμβαση, να υλοποιηθούν. Οι δεσμεύσεις της εταιρείας είναι καθαρές και θα υπάρχει κείμενο επόμενο χρονικό διάστημα ώστε να αναλύει αυτές τις δεσμεύσεις ενυπόγραφα, που είναι η ελάχιστη εγγυημένη ποσότητα στους 100.000 τόνους από εδώ και στο εξής. Είναι το θέμα που αφορά το έργο το οποίο το φωτοβολταϊκό που θα δημιουργήσει η εταιρεία προς όφελος του ΦΟΣΔΑ για χρήματα που θα εισραίουν στο ταμείο μας, αλλά και το πράσινο περιφερειακό ταμείο που θα δημιουργηθεί. Μιλάμε για τα 5 επιπλέον σημεία μεταφόρτωσης, τα οποία για μας είναι κόκκινη γραμμή, διότι το κόστος μεταφοράς είναι δυσβάσταχτο και πρέπει να το πάρει αυτό, αν όχι η επιχείρηση, η ίδια η κυβέρνηση, η οποία το υποσχέθηκε παρουσία του κ. Φλαμπουράρη στη μεγάλη σύσκεψη του Μαξίμου πριν 1,5-2 χρόνια. Άρα λοιπόν αυτά τα ζητήματα είναι σε μια εξέλιξη. Πιστεύουμε πολύ σύντομα θα έχουμε κείμενα ενυπόγραφα και δεσμεύσεις για να μπορέσει να ξεμπλοκάρει η υπογραφή του φορέα μας προς την περιφέρεια για την προγραμματική σύμβαση. Είμαστε υπέρ της ολοκληρωμένης διαχείρισης. Είναι ως μοναδική και μόνη λύση που υπάρχει. Πρέπει να τρέξει γρήγορα η διαδικασία και το Συμβούλιο Επικρατείας, το Ελεκτικό Συνέδριο, που είναι η σύμβαση, να δώσει πράσινο φως για να τρέξουν οι διαδικασίες. Όσο περνάει ο χρόνος, είναι εις βάρος της περιφερειάς μας. Η ίδια η κυβέρνηση το θέλει. Ο Πρωθυπουργός, ο Υπουργός Επικρατείας, ο Υπουργός Περιβάλλοντος, ο κ. Φάμελος. Είχαμε συνάντηση και ακυρώθηκε για λόγους τεχνικούς, θα γίνει η επόμενη εβδομάδα με τον Υπουργό για να δούμε τα ζητήματα τα οποία αφορούν τις προσωρινές τοπικές διαχειρήσεις. Που έχουμε καταθέσει προτάσεις όλοι οι Δήμοι για τις δικές μας διαχειρήσεις που έχουν σχέση με τον ΕΣΔΑ και χάνουμε χρήματα για την λειτουργία τους. Αυτά τα δούμε με τον Υπουργό και πιστεύω ότι και εμείς και η Περιφέρεια είμαστε στο ίδιο πλαίσιο. Ναι, υπάρχουν φυσικά αντιδράσεις οι οποίες είναι γνωστές. Εντάξει, πράσινο φως έχει δοθεί, αλλά λύση δεν βλέπουμε. Αυτό είναι το θέμα. Εντάξει, αν δεν δοθεί από το Ελεκτικό Συνέδριο, ακούστε κύριε Καλόπλε, αν το Ελεκτικό Συνέδριο δεν δώσει το πράσινο φως, που είναι το όργανο που ελέγχει τις συμβάσεις, στην υπογραφή τη Στέρνα με την Περιφέρεια και την Πολιτεία ώστε να ξεκινήσει η διαδικασία του έργου, δεν υπάρχει έργο. Εμείς από τη δική μας πλευρά, που είμαστε ο κύριος του έργου, γιατί όπως ξέρετε πάρα πολύ καλά, μετά την κατασκευή των εργοστασίων, το έργο μεταφέρεται και το λειτουργεί ο φορέας διαχείρισης, ο οποίος έχει και τα απορρίμματα. Γιατί τα απορρίμματα τα έχουν οι Δήμοι και η αυτοδιοίκηση. Αυτός θα πηγαίνει το υλικό. Αυτός θα πληρώνει όποιο κόστος θα έχει ο κάθε φορολογούμενος Πελοποννήσιος πολίτης προς την εταιρεία για τη διαχείριση. Να. Άρα λοιπόν εμείς είμαστε στη γραμμή αυτή. Οι αντιδράσεις οι οποίες υπήρχαν και υπάρχουν, πιστεύω ότι σιγά σιγά με τις διευθυνίσεις που γίνονται, λιένονται, μικραίνουν δηλαδή,
Απλά πρέπει γρήγορα να τρέξουν οι δεσμεύσεις και οι διαδικασίες. Να ρωτήσω τώρα για το Δήμο. Να έρθει στο Δήμο Βιλουνέστερος. Η κυρία Λιμπεροπούλου έκανε κάποιες καταγγελίες. Κάποιες καταγγελίες αναφορικά με την υπόθεση που όλοι γνωρίζαμε από το παρελθόν, με τα απορριμματοφόρα που κόβουν βόλτα γενικά, αλλά και αφορά και η υπόθεση αυτή και το δικό σας Δήμο. Η κυρία Λιμπεροπούλου, καταρχήν, πέρα από αυτό που έκανε, το ότι τη νύχτα κυκλοφορούν κρατικά αυτοκίνητα με τη μεταφορά απορριμμάτων, οφείλει επίσημα να τα καταθέσει εκεί που πρέπει, στον εισαγγελέα. Διαφορετικά δεν έχει κανένα λόγο να μιλεί. Εμείς δεν έχουμε καμία εναπόθεση απορριμμάτων στο Δήμο μας, αποδεδειγμένα. Εννοείται δεν επιτρέψατε ή δεν έχετε εναπόθεση. Άδειασμα πρωτοφόρου, σκουπίδια στην Παλιά Χαδά. Ναι, δεν επιτρέψατε εννοείται. Δεν έγινε ποτέ αυτό, διότι συνελήφθησαν από την αστυνομία κατά τη διάρκεια της οποίας ήταν η διαδικασία της μη ενημέρωσής μας, παράνομες δηλαδή, και αυτό αποδείχθηκε εκ των πραγμάτων και από τη διαδικασία την προγραμματική κριτική προς τον Χαδά του Δήμου μας, Δήμο Πλουνέστρος. Από την άλλη, εμείς ουδέποτε έχουμε πάρει σκουπίδια, ούτε το γνωρίζω, αλλά ούτε και έχει γίνει από άλλους Δήμους, τουλάχιστον με τη δική μας σύμφωνη γνώμη. Αν έχει στοιχεία, οφείλει να καταθέσει η κυρία Λιμπεροπούλου, αλλά και πιο κάτω ανέφερε στο δημοσίευμά της ως το ΣΔΙΤ. Να κάνω μία επισήμαση. Η κυρία Λιμπεροπούλου είναι στέλεχος και συνεργάτης υπουργού της κυβέρνησης. Της κυβέρνησης που υπηρετεί και στηρίζει την ολοκληρωμένη διαχείριση απορριμμάτων στην Πελοπόννησο μέσω του ΣΔΙΤ. Από τη μία καταγγέλει τη διαδικασία αυτή και από την άλλη η κυβέρνηση που η οποία υπηρετεί η ίδια το στηρίζει. Τελικά θα αποφασίσουμε σε αυτήν τη ζωή επιτέλους με ποιον θα είμαστε. Εμείς λοιπόν λέμε ξεκάθαρα ότι δεν υπάρχει άλλη ολοκληρωμένη προσέγγιση σήμερα παρά μόνο αυτή, η οποία έχει βγει από τον διαγωνισμό. Κατανοητό. Ο Δήμος σας τι κάνει σήμερα? Ορίστε. Ο Δήμος σας όσον αφορά τη διαχείριση απορριμμάτων. Εμείς έχουμε υπογράψει με τον εταιρεία Μεσόγειος την προσωρινή διαχείριση. Έχει εγκριθεί και έχει πάρει την προκαταβολή που οφείλει να πάρει για να παραγγείλει τα μηχανήματα. Ήδη βγαίνουν οι τελευταίες άδειες από την εταιρεία και σύντομα θα εγκαταστήσει τα μηχανήματά της. Παράλληλα, οφείλω να ενημερώσω ότι ολοκληρώθηκε και η διαδικασία των εγκρίσεων για την αποκατάσταση του παλιού Χαδά από την περιφέρεια Πελοποννήσου, που είναι ενταγμένο το έργο στο ΕΣΠΑ. Στον Άγιο Νικολάο. Ορίστε. Στον Άγιο Νικολάο, ναι. Και φυσικά με την αναμόχλευση των λιγμένων δεμάτων που υπάρχουν εκεί, γιατί όπως ξέρετε πάρα πολύ καλά, έχουν 2 χρόνια ζωή, έχουν περάσει 4, άρα είναι σκουπίδι και δεν γίνεται δέμα. Και πρέπει και αυτό, μαζί με το παλιό σκουπίδι του Αγίου Νικολάου, να γίνει αποκατάσταση, και θα γίνει, αυτή είναι η ενημέρωση που έχω από τον κύριο Κωστόγιαννη και από την περιφέρεια, πάρα πολύ σύντομα, να είναι ένας χρόνος αναψυχής, χώρος πρασίνου για τον τόπο. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Και εγώ, κύριε Καναλόπουλο, να είστε καλά. Πάμε να αλλάξουμε εμείς θέμα και κλίμα. Την ώρα που οι εξελίξεις να έρθουμε ξανά στην εσωτερική σκηνή και στα όσα γίνονται με το Σκοπιανό, ανεβάζουν ρυθμούς. Οι πολίτες απαντούν με δεύτερο μεγάλο συλλαλητήριο. Αυτό προγραμματίζεται να γίνει στην Αθήνα στις 4 Φεβρουαρίου. Η οποία θα φέρει εις πέρα στην διεξαγωγή του δεύτερου μεγάλου συλλαλητηρίου στην Αθήνα για το θέμα της μη παραχώρησης του ονόματος της Μακεδονίας στην ονοματολογία του κράτους των Σκοπίων. Το συλλαλητήριο της Αθήνας θα πραγματοποιηθεί την Κυριακή, 4 Φεβρουαρίου, στις 2 το μεσημέρι. Σας ενημερώνουμε ότι σήμερα συγκροτήθηκε συντονιστική επιτροπή, τα μέλη της οποίας θα φέρουν αποκλειστικά την απόλυτη ευθύνη για τη διεξαγωγή του δεύτερου πανελλαδικού συλλαλητηρίου για τη Μακεδονία, που θα διεξαχθεί Κυριακή, 4 Φεβρουαρίου, στις 2 η ώρα το μεσημέρι. Η Επιτροπή όρισε υπεύθυνους επικοινωνίας τους Νίνα Γκατσούδη, η κυρία εκπροσωπεί την Παμακεδονική... Τις Παμακεδονικές Ενώσεις Υφηλίου. Ο Μιχάλης Πάτσικας, ο κύριος εκπροσωπεί το Θερμαϊκό, ο κύριος Πατσίκας, που έφερε εις πέρας με απόλυτη επιτυχία το μεγάλο συλλαλητήριο, το συγκλονιστικό συλλαλητήριο της Θεσσαλονίκης. Ο Γιώργος Τάτσιος, που είναι ο πρόεδρος όλων των πολιτιστικών συλλόγων Μακεδονίας σε όλη τη χώρα. Και ως δημοσιογράφος και διοργανώτρια, Γεωργία Μπιτάκου, που είμαι εγώ. Επιπρόσθετα μοιράστηκαν αρμοδιότητες στους φορείς ώστε να εξασφαλιστεί διοργανωτικά με απόλυτη επιτυχία η διεξαγωγή του συλλαλητηρίου, που ήδη είναι στο επίκεντρο της διεθνούς κοινότητας και από το οποίο εξαρτάται η εξέλιξη του μείζονος εθνικού ζητήματος. Παρακαλούμε θερμά τα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης να συμπορευτούν αυτή τη φορά
με τον αγώνα του ελληνικού λαού, με απόλυτη ευθύνη, συνέπεια και δέουσα προσοχή. Καλούμε τον ελληνικό λαό να συνεχίσει εμψυχωμένο τον αγώνα του. Η εδαφική ακεραιότητα της χώρας απειλείται από την παραχώρηση του ονόματος της Μακεδονίας. Μόνο η μαζική συμμετοχή του λαού στο συλλαλητήριο μπορεί να το αποτρέψει. Ουδεμία σχέση, κανένας άλλος δεν αποφασίζει για το συλλαλητήριο. Της Κυριακής 4 Φεβρουαρίου, επαναλαμβάνω, 2 η ώρα το μεσημέρι πλέον. Δεν θα σχολιάσουμε οτιδήποτε άλλο προηγήθηκε. Η κοινή γνώμη ξέρει και μπορεί να βγάλει συμπεράσματα. Ιδιαίτερα θετική κρίνεται η απόδοση των αστυνομικών υπηρεσιών σε επίπεδο Μεσσηνίας για το περασμένο έτος. Μια σειρά αποτομής καταδεικνύουν αποτελέσματα που δείχνουν βελτίωση. Βασικό για το θέμα της διαχείρισης του μεταναστευτικού, όπως και εκείνο της μείωσης της μικροεγκληματικότητας. Με πιο εξωστρεφή διάθεση κινείται η αστυνομική διεύθυνση Μεσσηνίας. Σήμερα στους χώρους της, με την ευλογία της Εκκλησίας και παρουσία πλήθων εκπροσώπων φορέων και αρχών, αλλά και των στελεχών της τοπικής αστυνομικής διεύθυνσης, πραγματοποιήθηκε η εκδήλωση για την κοπή της καθιερωμένης πίτας. Ειρήνη χρονιά, κύριε Σουδεμόλη. Κάθε καλό και ευλογημένο σε όλους σας. Ειρήνη κόρτε, σωτήριο. Μια κοπή πίτας που φέτος είπαμε να αποβάλουμε την εσωστρέφεια. Είναι ιδιαίτερη μου χαρά που βλέπω έτσι τόσο πολύ κόσμο στο χώρο μας. Με το λεγόμενο στη στιγμή αυτή θα ήθελα να ευχαριστήσω δημόσια, κυρία την Περιφερειάρχη, τον κύριο Δήμαρχο Καλαμάτας, τον κύριο Δήμαρχο της Μεσσήνης, τον κύριο Δήμαρχο Πύλου Νέστορος, τον κύριο Δήμαρχο Τριχυλίας, γιατί με τις προσπάθειές τους καταφέραμε και διαχειριστήκαμε μεταναστευτικές ροές, γύρω στα 1000 άτομα περίπου, 950 περίπου, έναντι 535 το 2016. Ιδιαίτερα δεχτήκαμε μεγάλη πίεση στο Δήμο Καλαμάτας και με τις προσπάθειες της κυρίας Περιφερειάρχη και του κυρίου Δήμου Καλαμάτας καταφέραμε και διαχειριστήκαμε τους ανθρώπους αυτούς και τους ευχαριστώ. Από τον Διευθυντή Αστυνομίας Μεσσηνίας, Παναγιώτη Πούπουζα, υπήρξε ένας μίνι απολογισμός για τα όσα έγιναν την προηγούμενη χρονιά. Αρχικά το ζήτημα του μεταναστευτικού, με τη συμβολή αρκετών φορέων και αρχών, έγινε η διαχείρισή του. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Συνταγματάρχη γιατί συμμετείχε στη διαχείριση αυτή και προσέφερε το συσίτιο. Χωρίς το Σύνταγμα, η διαχείριση τόσων ανθρώπων θα ήταν αρκετά δύσκολη. Την προσπάθεια αυτή μας βοήθησε και ο Ερυθρός Σταυρός. Χωρίς τις προσπάθειες, τη φροντίδα των κυριών που είναι στον Ερυθρό Σταυρό, θα ήταν αδύνατη η αντιμετώπιση τόσων ανθρώπων που αντιμετωπίζει ο καθένας σε κάποιο πρόβλημα. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω τους εκπροσώπους των Λιμεναρχείων, τον κύριο Σμήναρχο, την Πυροσβεστική Υπηρεσία, γιατί κατά το 2017 είχαμε και θέλω να πιστεύω θα έχουμε και το 2018 άψογη συνεργασία. Οι αριθμοί στους οποίους στάθηκε στην συνέχεια ο κύριος Πούπουζας δείχνουν την απόδοση και στο αμυγός πεδίο της αστυνομικής δράσης. Τέλος θέλω να ευχαριστήσω όλους τους συναδέλφους μας που υπηρετούν στη Διεύθυνση Αστυνομίας Μεσσηνίας, γιατί με τις προσπάθειές τους καταφέραμε και ξεκινιάσαμε 15 εγκληματικές οργανώσεις που δραστηριοποιούνταν στα ναρκωτικά, στις κλοπές, στις διαρρήξεις ATM. Το Τμήμα Δίωξης Ναρκωτικών φέτος πέτυχε ρεκόρ κατασχέσεων ασυσόδεντρων, γύρω στα 4.000 ασυσόδεντρα. Νομίζω είναι αριθμός ρεκόρ από την ίδρυση του Τμήματος Δίωξης Ναρκωτικών. Οι κλοπές κατά το 2017 μειώθηκαν γύρω στο 24% και πετύχαμε εξυχνιάσεις από τις διαπραχθήσεις 47% περίπου. Δεν μιλάω για βαριά εγκληματικότητα γιατί δεν υπήρχε κατά το έτος 2017 και ευελπιστώ να μην υπάρξει και το 2018. Επίσης θέλω να τονίσω ότι συνελήφθησαν γύρω στα 2.800 άτομα, 2.829 αν θυμάμαι καλά το νούμερο, και αυτοί οι άνθρωποι για διάφορες αιτίες, και αυτοί οι άνθρωποι διαχειρίστηκαν το προσωπικό της Διεύθυνσης Αστυνομίας Μεσσηνίας. Μόνο το αστυνομικό τμήμα Καλαμάτας διαχειρίστηκε 1.800 κρατούμενους. Τελειώνοντας, θα ήθελα για όλα αυτά τα στατιστικά να ευχαριστήσω τους συναδέλφους και να τους προτρέψω, να τους καλέσω, να συνεχίσουν τις προσπάθειες για το 2018. Εμείς είμαστε
είναι υποχρέωσή μας η τοπική αυτοδιοίκηση να συνεπάρχει, να βοηθάει, να συμμετέχει για το καλό του τόπου. Το λέω αυτό, επιτρέψτε μου, μου βγαίνει μέσα από την καρδιά μου, δεν το λέω για να... Είναι υποχρέωσή μας, έτσι το λέω. Σε εξαιρετικά υψηλό επίπεδο εμπιστοσύνης, κατανόησης, αλληλεγγύης και σύμπραξη στον ίδιο σκοπό. Και αυτό και δεν είναι τυπικά λόγια και πολιτικά αυτά που λέω. Εγώ το νιώθω, το βιώνω, το ζω όλα αυτά τα χρόνια. Στην τελική ευθεία μπαίνει το Καλαματιανό Καρναβάλι. Οι συμμετοχές καθημερινά αυξάνουν με την προετοιμασία από την Καρναβαλική Επιτροπή και τους εθελοντές να συνεχίζεται. Αυξάνεται μέρα με την ημέρα το ενδιαφέρον για την συμμετοχή στο 6ο Καλαματιανό Καρναβάλι. Ήδη τα γκρουπ έχουν φτάσει τα 20, ενώ στην τελική ευθεία μπαίνουν και οι προετοιμασίες σε ό,τι έχει να κάνει με τις παράλληλες δράσεις και εκδηλώσεις. Μέλη της καρναβαλικής, των πληρωμάτων, αλλά και οι εθελοντές δίνουν τον καλύτερο εαυτό τους, προκειμένου για μία ακόμα χρονιά το Καλαματιανό Καρναβάλι να κερδίσει τις εντυπώσεις. Έχουμε φτάσει ήδη τα 20 γκρουπ, έχουμε μια πάρα πολύ καλή συμμετοχή. Έχουμε ενδιαφέρον και από ανθρώπους στην Αθήνα και την Πάτρα μας παίρνουν τηλέφωνο, όσο και αν φαίνεται περίεργο. Σήμερα παραδίδεται το λάβαρο στον Δήμαρχο από τους καρναβαλιστές, έτσι ώστε ο Δήμαρχος να κηρύξει την έναρξη του καρναβαλιού την επόμενη Παρασκευή στις 3 Δευτέρου. Το επόμενο Σάββατο, συγγνώμη, στις 3 Δευτέρου. Έχουμε πάρα πολύ ωραίο κέφι και στο πνευματικό κέντρο με τις στολές. Υπάρχει μουσική, οι αρχηγοί έχουν μπει σε κλίμα καρναβαλιού και ο κόσμος βέβαια έρχεται πάρα πολύ εκεί στο εκθετήριο, βλέπει τις στολές που υπάρχουν εκεί. Όλα είναι πάρα πολύ καλά. Πάμε πάρα πολύ δυνατά για να ζήσουμε ένα καλαματιανό καρναβάλι με κέφι και χαρά. Τώρα μια ημερίδα έχουμε αύριο με την διεξαγωγή των πανεπιστημιακών σεμιναρίων φιλοσοφίας στις 6 το απόγευμα στο ξενοδοχείο Rex στην πόλη της Καλαμάτας. Να πούμε ότι το θέμα της ημερίδας αυτής είναι η φιλοσοφία στη ζωή μας και τα εθνικά θέματα, το Σκοπιανό, η Μακεδονία μας και η μοναδική λύση. Οι συγητές είναι οι κύριοι Βασίλης Κωνσταντινόπουλος, ο πρόεδρος του Τμήματος Φιλολογίας του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου, η κυρία Σίλβια Κατούντα, λέκτορ ιστορίας και ο καθηγητής Κωνσταντίνος Νιάρχος, καθηγητής φιλοσοφίας της Φιλοσοφικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών. Παράλληλα θα γίνουν παρεμβάσεις από τον Θέοδωρο Μπρεδήμα και τον δόκτωρ Ιωάννη Ρουσάκη. Ενώ να πούμε πως ο νέος κύκλος των πανεπιστημιακών σεμιναρίων φιλοσοφίας θα μεταδίδεται από την τηλεόραση Best κάθε Σάββατο στις 6.30. Τώρα, λαμπρή εορτασμή σήμερα στο Αίγιο με αφορμή την συμπλήρωση 197 ετών από την μυστική συνέλευση της Βοστίτσας. Σε όλες τις εκδηλώσεις των παρόνων και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, Προκόπης Παυλόπουλος. Στο δίδαγμα που αφήνει ως ιστορική παρακαταθήκη η μυστική συνέλευση της Βοστίτσας, αναφέρθηκε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, Προκόπης Παυλόπουλος, σε δήλωση που έκανε σήμερα στο Αίγιο. Η δήλωση πραγματοποιήθηκε μετά το τέλος της παρέλασης με αφορμή τον εορτασμό της 197ης επετείου από την μυστική συνέλευση. Είμαστε εδώ σήμερα, σε μια τόσο ξεχωριστή μέρα όπως είναι 26 Ιανουαρίου 1821, για την ιστορία της πόλης μας αλλά και της ευρύτερης περιοχής μας, αποτελεί ιδιαίτερη τιμή για το Δήμο μας και το σύνολο των συνδημοτών μας. Πολύ δε περισσότερο για τις εκδηλώσεις του εορτασμού που φέτος γίνονται για πρώτη φορά, η παρουσία σας προσλαμβάνει έναν ιδιαζόντος, σημαντικό και ταυτόχρονα συμβολικό χαρακτήρα για εμάς. Εξοχότατε κύριε Πρόεδρε, το Δημοτικό μας Συμβούλιο έλαβε την απόφαση να σας ανακηρύξει επίτιμο Δημότια Γυαλίας ως ένδειξη βαθιάς τιμής για την διαδρομή και την προσφορά σας στο δημόσιο βίο της χώρας. Είναι ακριβώς αυτή η συνέλευση η οποία οφείλει να καθοδηγεί τα βήματά μου εφ' εξής ως προς την άσκηση των καθηκόντων μου μέσα από τα διδάγματα τα οποία πρέπει να μου εμπνέει. Και οφείλω επίσης να τονίσω ότι η συνέλευση της Βοστίτσας, όπως είπα πριν, έπρεπε να αποκατασταθεί στην ιστορική μνήμη. Γιατί είναι ένα γεγονός για το οποίο δεν έπρεπε να υπάρχουν ιστορικές αμφιβολίες, αφού τα τεκμήρια είναι πολλά και αμάχητα ως προς τι συνέβη τότε.
Στις εορταστικές εκδηλώσεις υπήρξε συμμετοχή και εκπροσώπων πολιτιστικών συλλόγων από τη Μεσσηνία. Πρόταση για τη λειτουργία στο Κέντρο Υγείας Κρεσθένων, μονάδας ψυχοκοινωνικής αποκατάστασης για την φιλοξενία ασθενών με άνοια, κατέθεσε ο διοικητής του Γενικού Νοσοκομείου Ηλίας Κώστας Διαμαντόπουλος στο Υπουργείο Υγείας μετά την ολοκλήρωση διαβούλευσης και με τους φορείς περιοχής. Δημιουργία μονάδας ψυχοκοινωνικής αποκατάστασης, προσανατολισμένη και στοχευμένη με ασθενείς με άνοια, που θα στεγαστεί στο κτίριο του Κέντρου Υγείας Νοσοκομείου Κρεσθένων, είναι ο στόχος του διοικητή του Γενικού Νοσοκομείου Ηλίας Κώστα Διαμαντόπουλου για την αξιοποίηση του ιστορικού κτιρίου, μεγάλο τμήμα του οποίου μένει αναξιοποίητο. Η σκέψη αυτή έγινε πρόταση. Συζητήθηκε με τους εκπροσώπους του Δήμου Ανδρείας Κρεσθένων και υποβλήθηκε στο Υπουργείο Υγείας. Όταν αναλάβαμε τη διοίκηση του Γενικού Νοσοκομείου Ηλίας και επισκεφθήκαμε την νοσηλευτική μονάδα Κρεσθένων, διαπιστώσαμε την ύπαρξη ενός ιστορικού κτιρίου, του οποίου μόνο ένα τμήμα αξιοποιείται. Αναζητώντας μια εναλλακτική χρήση που θα το αξιοποιεί, σεβόμενη απόλυτα τη σημερινή χρήση, καταλήξαμε στην υποβολή πρότασης στο Υπουργείο Υγείας για τη δημιουργία μονάδας ψυχοκοινωνικής αποκατάστασης προσανατολισμένης και στοχευμένης σε ασθενείς με άνοια. Το όραμά μας είναι να ξαναζωντανέψουμε ένα κτίριο άρρηκτα συνδεδεμένο με την υγειονομική ιστορία του τόπου μας, ικανοποιώντας πραγματικές ανάγκες του πληθυσμού, χωρίς να αλλοιώνεται ή να αποδυναμώνεται η υπάρχουσα λειτουργία. Αναζητώντας μια εναλλακτική χρήση που θα αξιοποιεί το κτίριο, σεβόμενη απόλυτα τη σημερινή, ο κύριος Διαμαντόπουλος κατέληξε στην παραπάνω πρόταση. Η μονάδα ψυχοκοινωνικής θα είναι προσανατολισμένη με ασθενείς με άνοια, ένα πεδίο εξειδικευμένης φροντίδας εκπαιδεύσιμων ασθενών. Παράλληλα, φιλοδοξία μας είναι να αποτελέσει χώρο εκπαίδευσης φροντιστών, οι οποίοι θα αποκτούν δεξιότητες διαχείρισης αντίστοιχων περιστατικών και θα συνεχίζουν τη φροντίδα κατοίκων. Η συγκεκριμένη χρήση είναι συμβατή με το επιδημιολογικό πρότυπο της εποχής. Το κτίριο μπορεί να φιλοξενήσει τη συγκεκριμένη χρήση. Η παρουσία γενικών γιατρών στο Κέντρο Υγείας διασφαλίζει την ιατρική παρακολούθηση των φιλοξενουμένων σε 24-ωρη βάση. Το Γενικό Νοσοκομείο Ηλίας έχει εμπειρία διαχείρισης αντίστοιχων περιστατικών, υπάρχει μια εξαιρετική ψυχιατρική κλινική. Δεν υπάρχει αντίστοιχη δομή στα όρια της έκτης υγειονομικής περιφέρειας, Ήπειρος, Ιόνια νησιά, Δυτική Ελλάδα και Πελοπόννησος. Σε νέα από τον κόσμο τώρα, δεκάδες νεκροί και τραυματίες από φωτιά στο νοσοκομείο στη Νότια Κορέα. Την ίδια στιγμή ο Τραμπ τάχθηκε υπέρ του ισχυρού δολαρίου.
41 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους στη Νότια Κορέα όταν το νοσοκομείο που βρίσκεται στην πόλη Μυριάν τυλίχθηκε στις φλόγες. Σύμφωνα με τις αρχές, 80 ακόμη άνθρωποι τραυματίστηκαν, κάποιοι εκ των οποίων νοσηλεύονται σε σοβαρή κατάσταση. Αυτόπτες μάρτυρες κάνουν λόγο για σκηνές πανικού με ασθενείς και νοσηλευτικό προσωπικό να πηδούν από τα παράθυρα προκειμένου να σωθούν. Επιβεβαιώνουμε ότι η πυρκαγιά ξέσπασε στα επίγοντα περιστατικά του νοσοκομείου Σέγιον που βρίσκεται στον πρώτο όροφο. Με την παρέμβασή μας η πυρκαγιά δεν εξαπλώθηκε και στο δεύτερο όροφο του κτηρίου. Ο πρόεδρος Μουν Τζεΐν εξέφρασε τα συλληπιτήριά του στις οικογένειες των θυμάτων κατά τη διάρκεια έκτακτης συνεδρίασης με συμβούλους του για να συζητηθούν μέτρα για την αντιμετώπιση της καταστροφής. Η πυρκαγιά ξέσπασε λίγες εβδομάδες πριν από την άφιξη στη χώρα χιλιάδων αθλητών και ξένων επισκεπτών για τους χειμερινούς Ολυμπιακούς Αγώνες της Πιόντσαν. Η συγκεκριμένη πυρκαγιά είναι η πλέον πολύ νεκρή στη Νότια Κορέα από το 2003. Τα αίτια που την προκάλεσαν ερευνούνται. Υπέρ ενός ισχυρού δολαρίου τάχθηκε ο πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών Ντόναλντ Τραμπ, αντικρούοντας τον Υπουργό Οικονομικών Στίβεν Μνούτσιν, ο οποίος αναφέρθηκε στα ωφέλη από ένα αδύναμο δολάριο. Οι δηλώσεις του παρεξηγήθηκαν, είπε ο Τραμπ, σε συνέντευξη που παραχώρησε στο αμερικανικό CNBC από τον Ταβός. Αφού είπε ότι θα πήγαινα στον Ταβός, υπήρξαν πολλά θέματα σχετικά με την ελίτ και τους υποστηρικτές της παγκοσμιοποίησης και τα αεροπλάνα που πηγαίνουν έρχονται. Δεν έχει να κάνει με αυτό, έχει να κάνει με το να έρθει κανείς στις Ηνωμένες Πολιτείες να επενδύει χρήματα, με τη δημιουργία θέσεων εργασίας και με την προσέλκυση εταιριών. Σπάμε τα ρεκόρ κάθε εβδομάδα και κάθε μέρα. Ο Αμερικανός Πρόεδρος αναφέρθηκε ακόμα σε διεθνείς συμφωνίες, τις οποίες υπέγραψαν οι Ηνωμένες Πολιτείες επί Προεδρίας Ομπάμα, χαρακτηρίζοντάς τις κακές συμφωνίες. Θα τηρούσε το σύμφωνο συνεργασίας των δύο πλευρών του Ειρηνικού, αν είχε γίνει καλύτερη συμφωνία. Έχουμε μια απέσια συμφωνία. Και η Συμφωνία Ελεύθερου Εμπορίου Βόρειας Αμερικής είναι επίσης μια κακή συμφωνία και την επαναδιαπραγματευόμαστε. Έχω ήδη τηρήσει πολλές από τις υποσχέσεις μου και είμαι εδώ μόνο ένα χρόνο, αλλά έχω ακόμα 4 χρόνια και ίσως ακόμα 4 περισσότερα. Αναλυτές υποστηρίζουν ότι ο Αμερικανός Πρόεδρος επιχειρεί στον Ταβός να πει στην παγκόσμια ελίτ ότι το σύνθημά του «Η Αμερική πρώτα» σε καμία περίπτωση δεν σημαίνει ότι επιδιώκει τον απομονωτισμό της χώρας. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από την τηλεόραση Best. Από όλους όσους και σήμερα εργάστηκαν για την ενημέρωσή σας, καλή σας νύχτα.